Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε που με προσφωνήσατε και με το μικρό μου όνομα. Αναγκάστηκε πέρα το λόγο παρά το γεγονός ότι άκουσα προσεκτικά τις δηλώσεις και τις αγορεύσεις των υπουργών και νομίζω ότι έχουν καλύψει απόλυτα το ζήτημα. Αλλά ακούγονται ορισμένα πράγματα τα οποία χρήζουν διευκρινήσεων. Γίνεται μια απεγνωσμένη προσπάθεια να γίνουμε όλοι ένα. Να ταυτιστούμε με το φαύλο παρελθόν. Χθες, αγορητής Νέας Δημοκρατίας ανέφερε, καταγγέλλοντας εδώ πέρα στη Βουλή, ότι το Υπουργείο Περιβάλλοντος πληρώνει 2 εκατομμύρια το μήνα ενίκεια. Και δέχτηκα οχλήσεις, εύλογες οχλήσεις, καλά τι είναι αυτά που κάνετε. Φυσικά κανείς δεν κατάλαβε ότι αυτές οι σκανδαλώδεις συμβάσεις έχουν υπογραφεί επί παρελθόν κυβερνήσεων και εμείς πάμε να τις καταργήσουμε τώρα. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε με αυτά τα ενίκεια. Υπάρχει ενίκιο λοιπόν πραγματικά, 27 ευρώ το τετραγωνικό, μαζί με τις αποθήκες. Και ρωτάω, να μην πάμε στη σκανδαλολογία τη γνωστή, τα πήρε, δεν τα πήρε, τι έγινε με αυτόν που είναι υπεύθυνος, και το δημόσιο υπάλληλο και το πολιτικό του προϊστάμενο. Δεν με απασχολεί, ειλικρινά σας λέω, δεν με απασχολεί αν ήτανε λαμόγιο ή αν ήταν ανίκανος. Ποσός δεν ενδιαφέρει τον ελληνικό λαό. Εκείνο που ενδιαφέρει τον ελληνικό λαό είναι όταν οποιοδήποτε μικροϊδιοκτήτης στενάζει να νοικιάσει σήμερα με 3, 4, 5, 7 ευρώ το τετραγωνικό, αν έκανα μέγαρο με 10, πληρώνει το ελληνικό δημόσιο πραγματικά σε 27 ευρώ το τετραγωνικό. Και αντί να ζητήσει συγγνώμη κάποιος και να πει ναι, κάναμε και τέτοια. Έρχονται εδώ πέρα και το φέρνουν και σαν καταγγελία. Και ακούσαμε πριν από λίγο τον αγορτή της Δημοκρατίας να μας λέει ότι εμείς πήγαμε μπροστά την Ελλάδα, αλλά έγιναν και κάποια λάθη. Όλο αυτό που ζούμε σήμερα είναι κάποια λάθη. Το 180% του ΑΕΠ, το ότι κατέρευσε το 25% του ΑΕΠ, ότι κατέρευσε το εισόδημα των Ελλήνων. Το ότι εκτινάχθηκε το χρέος, όχι στο 116 που λέγανε τα σχέδιά σας, στο 180. 185 ήταν πέρυσι τον Ιανουάριο. Όλα αυτά ήταν κάποια λάθη. Και όλα αυτά τώρα αρχίζουμε και γινόμαστε όλοι ένα. Όχι, δεν είναι κάποια λάθη. Υπάρχουν ζητήματα ηθικά. Σήμερα λοιπόν υπάρχει εταιρεία, συγκεκριμένη εταιρεία, το ΚΔΑΙ στον Ασπρόπυργο, που κάει και προσφάτως, μόλις ανακαταθέσαμε φυσικά, δεν είναι τυχαίο, το καινούριο Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Απορριμμάτων, το οποίο όμως ΚΔΑΙ που κάει και, γιατί δεν θέλω να πω τι γίνεται, γιατί πέραν θέματα εισαγγελέα. Από το 2011 υπάρχουν εκθέσεις των επιθεωρητών περιβάλλοντος για ποινικές και αστικές ευθύνες. Και όχι μονάχα, ακόμα δεν έχουν κλητευθεί οι μάρτυρες. Πράγμα το οποίο επιτέλους και οι κρίνοντες πρέπει να κρίνονται. Δεν είναι και η δικαστική εξουσία στο ατπυρόβλητο. Αλλά την ίδια στιγμή από την αποκεντρωμένη πήρε συνάλευτη δύο επεκτάσεις. Πήρε δύο επεκτάσεις, πήρε και μπράβο. Όχι μονάχα δεν τον κλείσαν όσο φύλανε, αλλά πήρε και δύο επεκτάσεις. Και έχουμε και διαμαρτυρίες από τους επιθεωρητές ότι δέχτηκαν και πιέσεις για να μην κατατεθεί έκθεση των επιθεωρητών περιβάλλοντος. Η παρανομία λοιπόν του 2011 παραμένει σήμερα τιμώρητη από την δικαιοσύνη. Και κάηκε λοιπόν δεύτερη και τρίτη φορά το ΚΔΑΙ Ασπροπύργου. Και αυτή η επιχείρηση θεωρείται ιδιωτική πρωτοβουλία. Αυτή την ιδιωτική πρωτοβουλία στηρίζαμε και στηρίζουμε στην Ελλάδα δυστυχώς ως πολιτικό καθεστώς. Και εγώ το λέω τη λέξη καθεστώς. Και τολμήστε να με διαψεύσετε ότι ήταν καθεστώς διαπλοκής ιδιωτικού και δημόσιου τομέα. Μια εσωστρέφεια που απομυζούσε τη χώρα. Αυτή ήταν η πραγματικότητα. Και να πω λοιπόν, εγώ προσωπικά ναι, διαφωνώ με τον ΕΦΗ. Έχουμε καταθέσει και ως κόμμα Οικολόγοι Πράσινοι ένα άλλο φόρο για το περιουσιολόγιο. Γιατί να τονίσω, είμαστε υπέρ του φόρου για το περιουσιολόγιο. Είμαστε υπέρ του φόρου περιουσίας. Το θεωρούμε δίκαιο το φόρο περιουσίας. Να το συντήσουμε, αν θέλετε, της ουσίας. Αυτός λοιπόν ο ΕΦΗ δεν είναι φόρος περιουσίας. Δεν είναι ικανοποιητικός, δεν είναι δίκαιος φόρος περιουσίας. Να το συντήσουμε, αν θέλετε. Είναι όμως δυνατόν. Γιατί εντάξει, εμείς απολογηθήκαμε ή κριθήκαμε στις τελευταίες εκλογές ότι δεν προλάβαμε να το αλλάξουμε αυτό τον άδικο φόρο περιουσίας. Είναι δυνατόν να ακούω κριτική από τους βουλευτές που τον δημιούργησαν και τον εψήφισαν και τον έφεραν στη Βουλή όταν το φέρανε. Γιατί αυτή η κριτική δεν έγινε τότε όπως την κάναμε και εμείς. Να ήταν ένας άλλος φόρος περιουσίας όταν ψηφίστηκε. Καλά, εμείς απολογούμαστε που δεν τον αλλάξαμε. Δεν προλάβαμε να το αλλάξουμε. Εσείς που το ψηφίσατε έρχεστε σήμερα και ακούω λαύρους να μας λέτε πόσο άδικος φόρος είναι
και πόσο εξομοιώνει το μεγαλοξενοδόχο στη Σαντορίνη με τον ίδιο, το μικρό αγρότη στο ίδιο νησί που έχει ένα χωραφάκι πάνω στο βουνό. Ναι, είναι άδικος φόρος. Να το συζητήσουμε. Αλλά μέχρι ενός ορίου κριτική. Γιατί εσείς τον εφέρατε. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Να μιλήσουμε λίγο πολιτικά. Λίγο πολιτικά, γιατί όλα αυτά δεν είναι πολιτικά. Όλα αυτά είναι ποδοσφαιρικά. Πάρα πολύ απλή ερώτηση. Ναι, όλοι μας βρεθήκαμε την πλάτη στον τοίχο. Θέλετε, κάναμε λάθος διαπραγμάτευση. Ό,τι θέλετε, πέστε. Αυτά τα έκρινε ο ελληνικός λαός. Θέλετε, δεν πιστεύουμε σε αυτά μας λέει η συντρόφισσα του Κουκουέ. Να το δεχτούμε και αυτό. Δεν πιστεύουμε σε μια τέτοιου τύπου οικονομία. Ωραία. Βρεθήκαμε λοιπόν στην κοινή θέση τον Αύγουστο και τον Ιούλιο να δεχτούμε μια επαχθή συμφωνία. Δεν είναι αυτό που θέλαμε, ας δεχτούμε ούτε ότι εσείς τι θέλατε. Θέλατε κάτι καλύτερο. Αν όμως είχε περάσει το ναι στο δημοψήφισμα, η συμφωνία θα ήταν η πεντάμινη συμφωνία του κ. Γιουνκέρ. Και σας ρωτάει το πεντάμινο τώρα ο Σονού που θα έλεγε. Τότε τι θα κάναμε. Ας υποθέσουμε ότι κερδίζετε τις εκλογές. Τι συμφωνία θα φέρνατε. Ωραία, κάποιο νόμο εφαρμοστικό θα φέρνατε κι εσείς. Να δούμε λοιπόν τι θα έλεγε αυτός ο νόμος. Να το κουβεντιάσουμε λίγο. Τι θα έλεγε άραγε αυτός ο νόμος. Να σας πω εγώ λοιπόν τι θα έλεγε. Γιατί η κόντρα είναι συγκεκριμένη. Εσείς μας εγκαλείτε ότι είναι 90-10 περισσότεροι φόροι και όχι λιγότερες δαπάνες. Αυτή είναι η ουσιαστική ιδεολογική διαφορά. Αν είναι ιδεολογική, γιατί δεν είναι ιδεολογική, θα σας το αποδείξω ότι είναι ιδεολογική. Μας κατηγορείτε λοιπόν ότι αυτό έχει πολλούς φόρους. Πολλούς και επαχθείς φόρους. Ενώ το δικό σας, η δική σας πιθανή νομοθεσία, η δική σας πιθανή εφαρμογή, αν είχατε κερδίσει εκλογές, δεν θα ήταν περισσότεροι φόροι, θα ήταν λιγότερο κράτος. Λιγότερο κράτος όμως, σε μια Ελλάδα που μην ακούω το κράτος, είναι μεγαλύτερο της Ιρλανδίας, το ακούσαμε και αυτό. Λιγότερο κράτος σε μια χώρα με νησιωτικότητα και ορεινούς όγκους, σημαίνει λιγότερα σχολεία. Σημαίνει χειρότερη περίθαλψη, σημαίνει λιγότερη έλεγχη. Αυτό που έλεγα πριν για τους επιθεωρητές, που είναι 14 όλοι σε όλη την Ελλάδα, λέει περισσότερη ατιμορρησία. Σημαίνει πολύ μεγαλύτερη καθυστέρηση στην έγκριση των πολεοδομικών σχεδίων, στην έγκριση των γενικών πολεοδομικών, στην έγκριση των χωροταξικών σχεδίων. Σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή αυτό που σήμερα στο δικό μου τουλάχιστον Υπουργείο είναι τελείως αποψηλωμένο και δεν μπορεί να εξυπηρετήσει την επιχειρηματία και τον πολίτη, θα ενταθεί. Αυτό σημαίνει λιγότερο κράτος. Λιγότερο κράτος σε ένα κράτος που από την έκθεση McKinsey, που στο κάτω-κάτω δεν είναι έκθεση της ιδεολογικής οπισθοφυλακής αριστεράς, αλλά είναι έκθεση του Συλλόγου Ελλήνων Βιομηχανικών, Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχανικών και της Τράπεζας και της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών. Στην έκθεση McKinsey λοιπόν φαίνεται ξεκάθαρο ότι το ελληνικό κράτος δεν είναι από τα μεγάλα της Ευρώπης. Είναι κάτω από το μέσον όρο. Και αυτή η έκθεση μάλιστα είναι πριν από την αποψήλωση από το 2010 και μέχρι σήμερα. Άρα λοιπόν αυτό το λιγότερο κράτος σημαίνει ένα όριο μη αποτελεσματικότητας. Ποια είναι η εναλλακτική σε ένα κράτος που καταραίει. Προφανώς ή θα ήταν μικρότερο κράτος και το απέδειξα ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό άλλο, γιατί αυτό σημαίνει κατάρρευση, σημαίνει Μποτσουάνα, σημαίνει τριτοκοσμικές καταστάσεις, ή θα ήταν αναγκαστικά προσωρινά τουλάχιστον μεγαλύτεροι φόροι. Και εδώ πέρα λοιπόν εγώ αντιπροτείνω το τρίτο μοντέλο, και το τρίτο μοντέλο είναι αποτελεσματικότερο κράτος. Αλλά αυτό βέβαια δεν έρχεται μαγικά ραβδάκια, ούτε έρχεται σε μία και δύο μέρες, ούτε έρχεται σε ένα μήνα. Γι' αυτό ο ελληνικός λαός ξανά δώσε την ψήφο στο ΣΥΡΙΖΑ. Το έδωσε γιατί τον εμπιστεύεται ότι δεν θα φέρει αυτό το φαύλο κράτος που κυριαρχούσε τόσα χρόνια. Γι' αυτό το λόγο πιστεύει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει το ηθικό πλεονέκτημα να κάνει το αποτελεσματικότερο κράτος. Αυτό περιμένει και ο ιδιωτικός τομέας, αυτό περιμένει και ο πολίτης. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Υπουργέ και για τη συνέπεια του χρόνου ιδιαιτέρως. Συνεχίζουμε. Το λόγο έχει η κυρία Χριστοφιλοπούλου.